τηλεφωνική στο Eurogroup. Είδαμε αναλυτικά όλα τα θέματα. Η Ελλάδα έχει εκπληρώσει τις προαπαιτούμενες ενέργειες που είχε αναλάβει να εκπληρώσει πριν από την λήψη της απόφασης του Eurogroup. Έχουν αποσαφινιστεί τα ζητήματα των πολιτικών δεσμεύσεων. Οι αρχηγοί των δύο κομμάτων που μετέχουν στην κυβέρνηση έστειλαν τις επιστολές. Το Ελληνικό Κοινοβούλιο ψήφισε με συντριπτική πλειοψηφία 2/3 υπέρ του προγράμματος και επίσης νομοθετήσαμε όλες τις δύσκολες διατάξεις για την αγορά εργασίας. Αυτό έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία γιατί είναι μια αξιόπιστη απάντηση σε όλους εκείνους που στην Ευρώπη αμφισβητούν την ικανότητά μας να εφαρμόσουμε το πρόγραμμα και να συνεχίσουμε την εφαρμογή του και μετά τις επόμενες εκλογές. Επίσης, αποσαφηνίστηκαν όλα τα θέματα που αφορούν την κάλυψη του δημοσιονομικού στόχου του 2012. Το μεγάλο κονδύλιο των 325 εκατομμυρίων ευρώ έχει οριστικοποιηθεί, άρα είμαστε από την άποψη αυτή εντάξει και αυτό βοήθησε τη συζήτηση. Αλλά αντικείμενο της συζήτησης είναι και η πολιτική κατάσταση, η κοινωνική κατάσταση. Το τι θέλει η ελληνική κοινωνία, το τι θέλουν οι Έλληνες πολίτες. Εάν και η επόμενη Βουλή και η επόμενη κυβέρνηση, με βάση τις επιλογές και τη βούληση του ελληνικού λαού, μπορεί να συνεχίσει αξιόπιστα την εφαρμογή ενός προγράμματος που είναι ζωτικής σημασίας για μας αλλά και για όλη την Ευρωζώνη. Και εκτός από αυτό τίθενται άλλα θέματα, θέματα τεχνικά αλλά κατά βάθος πολιτικά, που αφορούν το πλαίσιο μέσα στο οποίο κινούμαστε σύμφωνα με την απόφαση της 26ης Οκτωβρίου. Τα θέματα αυτά λοιπόν προετοιμάστηκαν, θα προετοιμαστούν και σε συνάντηση του Euro Working Group την Κυριακή στις Βρυξέλλες, ώστε με το καλό να ληφθεί η οριστική απόφαση για την έγκριση του προγράμματος και για την δημόσια ανακοίνωση του PSI την Δευτέρα. Από εμάς εξαρτάται εάν αυτές τις μέρες θα κινηθούμε με ταχύτητα, αποτελεσματικότητα, ενότητα, προκειμένου να προστατεύσουμε τον Έλληνα πολίτη, προκειμένου να προστατεύσουμε το συμφέρον του ελληνικού λαού. Τι θέλω να πω, να το πω πιο καθαρά, κοιτώντας τον κάθε Έλληνα και την κάθε Ελληνίδα στα μάτια. Όσοι υποστηρίζουν αόριστα μια άλλη λύση, αλλά δεν λέμε ποια είναι η λύση αυτή, ή όσοι υποστηρίζουν μια λύση εξόδου από το ευρώ, επιστροφή στη δραχμή, μια λύση χρεοκοπίας, δεν προσφέρουν καμία βοήθεια στον Έλληνα πολίτη. Όσοι μας κατηγορούν γιατί παίρνουμε δύσκολες αποφάσεις κόβοντας μισθούς και συντάξεις ή μειώνοντας τα εισοδήματα, το επίπεδο ζωής, δεν αντιλαμβάνονται ότι με την αντίδρασή τους, την τυφλή και μειοπική τους αντίδραση, θέτουν σε κίνδυνο τα εισοδήματα, τις συντάξεις, τους μισθούς, το επίπεδο ζωής που μπορούν ξαφνικά να καταρρεύσουν. Άρα λοιπόν το τι λέμε εδώ σε πολιτικό επίπεδο έχει άμεση επίπτωση στο οικονομικό συμφέρον, στο εισόδημα, στην τσέπη, στην προοπτική, στην ασφάλεια κάθε Έλληνα πολίτη. Και καλά αυτοί που ευθαρσώς λένε χρεοκοπία ή επιστροφή στη δραχμή. Αυτοί που λένε Ευρώπη αλλά χωρίς δεσμεύσεις, χωρίς υποχρεώσεις, δεν έχουν το επίπεδο ευθύνης που αρμόζει στις περιστάσεις. Αυτό είναι το μεγάλο θέμα από σήμερα έως και την οριστική απόφαση της Δευτέρας. Ζητάνε πολιτικές δεσμεύσεις και από τα υπόλοιπα κόμματα. Έχει ανοίξει αυτό το κεφάλαιο, κύριε Υπουργέ. Ετέθη και το ζήτημα της τάσης των άλλων κομμάτων και το ζήτημα γενικότερα του τρόπου με τον οποίο λειτουργεί το πολιτικό σύστημα στην Ελλάδα, αλλά και του τρόπου λειτουργίας των κοινωνικών εταίρων στην Ελλάδα. Γιατί συγκρίνουν πάντα τα δεδομένα της Ελλάδος με τα δεδομένα άλλων χωρών, όπως είναι η Πορτογαλία, η Ιρλανδία, η Ιταλία. Έχουν παραδείγματα πολύ νοπά μπροστά τους. Τους εξήγησα ότι κάθε δημοκρατικό πολίτευμα έχει τις ιδιομορφίες του, ότι στο πλαίσιο της εθνικής μας κυριαρχίας και της λαϊκής μας κυριαρχίας εμείς θα κάνουμε ως Έλληνες πολίτες τις επιλογές, όποιες και αν είναι οι επιλογές αυτές, αλλά αυτοί από τη δική τους μεριά θέλουν να ξέρουν ότι έχουν απέναντί τους μια χώρα η οποία είναι αξιόπιστη. Όχι το ένα ή το άλλο κόμμα, τη μια ή την άλλη κυβέρνηση, αλλά μια χώρα η οποία έχει συνέχεια και η οποία έχει συνέπεια. Και αυτό είναι το οποίο νομίζω ότι το εξηγήσαμε με πολύ μεγάλη σαφήνεια. Επίσης, είναι προφανές ότι τα δύο μεγάλα πολιτικά κόμματα που συνεργάζονται στην κυβέρνηση Παπαδήμου είναι οι δύο δυνάμεις πάνω στις οποίες μπορεί να βασιστεί ούτως ή άλλως αυτή τη στιγμή η εφαρμογή του προγράμματος. Δεν υπάρχει και άλλη λύση. 25 εκατομμύρια από πού θα κοπούν τελικά? 25 εκατομμύρια.
Θα κάνουμε αναλυτικές ανακοινώσεις μετά τη συνεδρίαση του Υπουργικού Συμβουλίου. Έχω τώρα την υποχρέωση να ενημερώσω τον Πρωθυπουργό. Θα ενημερωθούν και οι αρχηγοί των κομμάτων και από τον Πρωθυπουργό και από εμένα, έτσι ώστε ο καθένας να έχει συνείδηση του προβλήματος και πλήρη γνώση όλων των δεδομένων. Κύριε Υπουργέ, οι πόλεις που είναι δεσμευτικές για το πρόγραμμα. Όχι, δεν υπάρχει θέμα.